διευθυντή του Ιδρύματος Αριστείας Σερίδης. Σας καλωσορίζω και τους δύο. Εισηγούμε πρωτού συζητήσουμε το όλο θέμα να παρακολουθήσουμε μια δήλωση που πήραμε από τον Διευθυντή της Μετρολογικής Υπηρεσίας, τον κύριο Κλειάνθη Νικολαϊδή, ο οποίος απαντά σε ένα σημαντικό ερώτημα κατά πόσο θα μπορούσε να πλήξει και την Κύπρο ένα τέτοιο φαινόμενο όπως αυτή την καταιγίδα που είδαμε στην Ελλάδα, ένα ή έστω και παρόμοιας έντασης καιρικό φαινόμενο, και ταυτόχρονα μας δίνει και τις καιρικές προβλέψεις, καθώς έχει εκδοθεί και κίτρινη προειδοποίηση. Λοιπόν, να παρακολουθήσουμε τη δήλωση και επανερχόμαστε εδώ στη συζήτησή μας. Ήταν ένα εξαιρετικά σπάνιο φαινόμενο. Ένας εξαιρετικά σπάνιος κυκλώνας, ιδιαίτερα για την περίοδο στο πρώτο δεκαήμερο του Σεπτεμβρίου και ειδικά για την περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου, που είχε ως αποτέλεσμα αυτά τα οποία παρακολουθήσαμε στους δέκτες των τηλεοράσεων μας. Τεράστια ύψη βροχής τα οποία συγκρίνονται περίπου, έτσι, ενώ σημειώθηκαν σε 4 ημέρες, συγκρίνονται περίπου με τις ετήσιες, με το ετήσιο ύψος βροχής στην περιοχή του Τρόοδου. Με μια τόσο τέτοια διάθεση της ατμόσφαιρας να μας εκπλήττει από μέρα σε μέρα, κανένας δεν μπορεί να αποκλείσει να έχουμε παρόμοιο φαινόμενο και στην Κύπρο. Δεν κινδυνολογώ, όχι, αλλά κανένας δεν ανάμενε στην Ελλάδα αρχές Σεπτεμβρίου να έχουμε έναν τέτοιου είδους έντασης και έκτασης φαινόμενο. Οπότε με τη λογική του τίποτε δεν αποκλείεται, ναι, θα μπορούσε να έχουμε και εμείς στην Κύπρο έναν φαινόμενο ισχυρής έντασης βροχής σε μια περίοδο που δεν το περιμένουμε. Σήμερα είναι σε ισχύ από τις 11 η ώρα το πρωί, προειδοποίηση στο πορτοκαλί επίπεδο σημαντικότητας για την περιοχή της Κύπρου από τις 11 το πρωί μέχρι τις 4 το απόγευμα για μεγάλα ύψη βροχής 55 με 70 χιλιοστά βροχής ανά ώρα, που δεν αποκλείεται και η πιθανότητα χαλαζόπτωσης. Η προειδοποίηση κρίθηκε αναγκαίο να εκδοθεί, καθώς η περιοχή της Κύπρου βρίσκεται σε σχετικά χαμηλή πίεση. Η κλιματική αλλαγή μπορεί να δώσει ακραίο καιρό, συχνότερα ακραίο καιρό. Δεν είναι σίγουρο ότι πάντοτε ο ακραίος καιρός θα συνοδεύεται από βροχές ή καταιγίδες. Μπορεί να είναι μία παρατεταμένη περίοδος ξηρασίας. Μπορεί να είναι μία μεγάλη περίοδος υψηλών θερμοκρασιών και ψηλής υγρασίας. Ακραίος καιρός είναι και αυτός. Μπορεί όμως να είναι και ένας καιρός ο οποίος να συνοδεύεται από καταιγιδοφόρο δραστηριότητα σε μια περιοχή με τεράστια, με πολύ μεγάλα ύψη βροχής. Από το μεσημέρι μέχρι και το απόγευμα, αργά το απόγευμα, αρκετές περιοχές Κύπρου ορεινά, βόρεια και ανατολικά. Και εδώ στα ανατολικά να πω ότι η περιοχή της Λευκωσίας και ανατολικότερα προς την περιοχή της Αγίας Νάπας Προδαρά, Ελεύθερης Αμοχώστου, είναι περιοχή που αναμένεται να έχουμε αυτού του είδους τα φαινόμενα. Το σύστημα Daniel έχει διαλυθεί. Στην περιοχή υπάρχει σχετικά χαμηλή πίεση. Λοιπόν, ακούσαμε τον κύριο Νικολαϊδή να μας λέει ότι ουσιαστικά και στην Κύπρο μπορεί να έρθει ένα τέτοιο φαινόμενο, μια τέτοια σφοδρή κακοκαιρία και να έχουμε παρόμοιες εικόνες. Σπάνιο φαινόμενο μεν, αλλά υπαρκτό και πρέπει να είμαστε κατάλληλα προετοιμασμένοι για να το εξετάσουμε. Αυτό να κάνουμε αρχή με τον κύριο Γιασίδη. Η Ελλάδα, κύριε Γιασίδη, στην ουσία υπάρχουν και καταγγελίες για θέματα διαχείρισης.